πες μας τώρα ένα λεπτό, πώς σε λένε? Και είμαι 11 χρονών. Αυτό πρέπει σε δύο βιβλία. Το πρώτο είναι αυτό, που είναι κάπως scary movie, scary. Είναι τρομακτικό δηλαδή, είναι τρομακτικό μυθιστόρημα, ναι. Από ό,τι καταλαβαίνετε και τρισόπουλο. Ναι. Και έχω γράψει και ένα άλλο με μια άλλη φίλη μου, που έχει φτιάξει πολλές ιστορίες, που δεν τις έχει συνεχίσει όμως. Και για να μην είναι χαμένες, τις έκανα εγώ σε ένα άλλο βιβλίο, που κάνω εικονογράφηση. Θες να μας δείξεις? Εδώ είναι το εξώφυλλο, το έχω φτιάξει εγώ. Ναι. Είναι 4-5 ιστορίες. Δεν έχει τελειώσει ακόμα το βιβλίο. Αυτό μόλις άρχισε. Που τα παιδιά θα το συνεχίζουν εκείνα, θα έχουν μόνο στον τίτλο. Και σε κάποιες εικόνες θα το ζωγραφίσουν και εκείνα. Πάρα πολύ ωραία ιδέα. Ναι, επειδή κάποια βιβλία, δηλαδή όπως τον άλλο, δεν είναι για πέταμα. Δεν είναι για πέταμα, οπότε γιατί να μην αξιοποιήσουμε αυτό και... Πολύ ωραία ιδέα. Πάρα πολύ ωραία ιδέα. Σ' αρέσει η συγγραφική ομάδα? Ναι. Πάρα πολύ καλά. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ.